Άντε, τελευταία έμεινες. Δεν θα παντρευτείς ποτέ. Πού να βρεις εσύ άντρα, δόλια. Φταίς, δεν φταίς. Μεγαλώσαμε παίζοντας την ύφη. Θέλει κανένας από εσάς να με παντρευτεί? Πόσο χρονών είσαι? Εγώ. Έχεις το πρόσωπο 25άρας κολλημένο σε ένα κορμί 50άρα σε μηνόπαυση. Σκέφτομαι να κάνω κατάψυξη οαρίων. Θα γίνεις μάνα στα 55 δηλαδή. Είμαι η Τζο. Ας τα πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ποια θα σε πάρει αύριο που σε έχει γλεντήσει η μισή Λάρισα? Έχουν κάνει βούκινο. Είναι η Τζο, Είμαι η τελευταία ανήπαντρη ξαδέρφη της νύφης. μια γυναίκα της εποχής της. Για καριέρα δεν με βλέπουν. Τις γάτες έχω αλλεργία. Δεν θα παντρευτώ ποτέ. Ξέρει τι θέλει Εσύ έχεις παντρευτεί? Μπα! και ξέρει πώς να το πάρει. Τελειώνετε, με έχετε κλείσει. Τσούλα. Μπράβο. Ζω. Τζο! Σε μπάνισα στο Tinder. Βέβαια το παίζεις το φίλτρο σου, δεν το σέβεσαι. Είμαι η Τζο. Όμορφο.